Αγαπητοί αδελφοί, καλημέρα σε όλους σας. Ο Κύριος να ευλογήσει την ώρα αυτή της συνάντησης μας μαζί Του. Να διαβάσουμε πάλι ένα χωρίο, αυτό που είχαμε διαβάσει την προηγούμενη φορά, που λέει ο Κύριος: «Κανένας δεν μπορεί να έρθει σε μένα, αν δεν τον ελκύσει ο Πατέρας που με απέστειλε». Αυτό σημαίνει το να έρθει κάποιος στον Χριστό σημαίνει να πιστέψει σε Αυτόν. Αλλά εδώ βλέπουμε μία φράση που είπε ο Κύριος, η οποία μας φανερώνει ότι ο άνθρωπος έχει μία πνευματική ανικανότητα να πιστέψει στον Χριστό. Όλα αυτά που λέει ο Κύριος δείχνουν ότι κανένα βήμα στη διαδικασία της σωτηρίας δεν οφείλεται στον άνθρωπο. Και ότι όλα οφείλονται στην κυρίαρχη χάρη του Θεού. Και στο Θεό πρέπει να αποδώσουμε τα πάντα ό,τι έχει σχέση με τη σωτηρία μας. Και την πίστη μας και την μετάνοιά μας και την επιζήτηση του Κυρίου πρέπει να τα αποδώσουμε στον Κύριο. Εδώ να πούμε φυσικά, να εξηγήσουμε ότι δεν πιστεύει ο Θεός για μας. Εμείς πιστεύουμε στον Χριστό. Δεν μετανοεί ο Θεός για μας. Εμείς μετανοούμε ή πρέπει να μετανοήσουμε. Αλλά η πρωταρχική αιτία της πίστης μας βρίσκεται στην κυρίαρχη χάρη του Θεού. Εργάζεται ο Θεός με τρόπο μέσα μας που μας πείθει να πιστέψουμε, να μετανοήσουμε και να στραφούμε σε Αυτόν. Συνεπώς, για τη σωτηρία μας δεν μπορούμε να δοξάζουμε τους εαυτούς μας, αλλά πρέπει να δοξάζουμε τον Θεό. Αποκλείεται η καύχηση. Αυτό βέβαια, δηλαδή το να τα αποδώσουμε όλα στη χάρη του Θεού, ταπεινώνει εμάς και καλά κάνει. Μειώνει εμάς και καλά κάνει. Αλλά υψώνει τον Θεό. Και ό,τι υψώνει τον Θεό είναι η αλήθεια. Οπότε ας δοξάσουμε και εμείς τον Θεό, γιατί αυτό του αξίζει. Η σωτηρία είναι από τον Κύριο. Όχι μόνο μία πλευρά της σωτηρίας είναι από τον Κύριο, αλλά η σωτηρία ολόκληρη είναι από τον Κύριο. Η σωτηρία είναι κατά χάρη, που αυτό αποκλείει, βάζει στην άκρη, παραμερίζει κάθε τι που έχει να κάνει με τον άνθρωπο και αποδίδει τα πάντα στη χάρη του Θεού και συνεπώς ο Θεός έτσι δοξάζεται. Ας έχουμε δύο λόγια προσευχής, ευλογημένο μας Πατέρα. Σε ευχαριστούμε γιατί Εσύ μας φανερώνεις διαμέσου του Χριστού και του Αγίου Πνεύματος όχι μόνο την αλήθεια για τον δρόμο της σωτηρίας, αλλά την αλήθεια και για μας και την πνευματική μας ανικανότητα. Σε ευχαριστούμε όμως γιατί η χάρη Σου μας αφήνισε και μας οδήγησε στον Χριστό. Την ώρα αυτή ευλόγησε, Κύριε, τη συνάντησή μας, κάνε να σε δοξάσουμε με όλη μας την καρδιά και να επικεντρώσουμε τη σκέψη μας στις αλήθειες τις δικές Σου. Στο όνομα του Κυρίου μας. Αμήν. Αμήν. Θα έχουμε την ώρα της ειρηνοδίας. Είσαι
γιατί Εσύ, Κύριε, έχεις αναστηθεί και είσαι ανάμεσά μας, Κύριε, και έχουμε νικήσει και εμείς το θάνατο μαζί με Σένα, Κύριε. Γιορτάζουμε, Κύριε, σήμερα την ελευθερία που μας έχεις χαρίσει, Κύριε, να ζούμε και να λατρεύουμε Σένα. Αμήν. Thank you.
Αλληλούια, Κύριε, σε ευχαριστούμε για αυτή τη μέρα που Εσύ έφτιαξες, Κύριε, για να χαρούμε μες στην παρουσία Σου.
Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι η ζωή, η Ανάσταση. Εσύ είσαι ο δρόμος, Κύριε, που οδηγεί στον ουρανό. Σε δοξάζουμε, Κύριε, γιατί μας δίνεις τη ζωή τη δική σου αυτή τη μέρα. Ζητάμε να μας γεμίσεις με το Άγιο σου Πνεύμα και να μας στηρίξεις, Κύριε, και να μας ενδυναμώσεις στον εσωτερικό μας άνθρωπο, στο να είμαστε πάντοτε ζωντανοί και θερμοί. Εσύ, Κύριε, να αναζωπυρώσεις την αγάπη μας για σένα και κάθε τι άλλο, Κύριε, εσύ να διώξεις από το νου μας. Θέλουμε να σε λατρεύουμε με όλη μας την καρδιά, με όλη μας τη δύναμη, με όλο μας το είναι, Κύριε, γιατί αξίζεις εσύ τη λατρεία και την προσκύνησή μας. Έλα σήμερα, Κύριε, ανάμεσά μας, ανανέωσέ μας με το Άγιο σου Πνεύμα και εσύ μίλησέ μας, Κύριε, μέσα από το Λόγο σου. Να δούμε, Κύριε, το Λόγο σου και να τον εφαρμόσουμε μέσα στη ζωή μας, για να δούμε μέρες αναψυχής από την παρουσία σου, Κύριε. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί είσαι ο καλός ο Πατέρας και δεν θα στηριχθούμε τίποτα. Σε ευχαριστούμε γιατί είσαι ο Πατέρας, ο ουράνιος, από όπου κατεβαίνει κάθε τι καλό στη ζωή μας. Σε ευχαριστούμε γιατί δεν αλλοιώνεσαι, γιατί δεν μεταβάλλεσαι. Σε σένα δεν υπάρχει σκιά μεταβολή. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ είσαι ο ίδιος εχθές, σήμερα και στους αιώνες. Σε ευχαριστούμε γιατί και σε κοιλάδες και αν σαν άτομα περπατήσουμε, εσύ είσαι μαζί μας. Σε ευχαριστούμε γιατί το έλεος σου και η χάρη σου μας ακολουθούν. Γιατί η μακρότητα ημερών μας χαρίζεις καθώς μένουμε και κατοικούμε μέσα στον οίκο σου. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, γιατί μας κάνεις νέα κτίσματα και νέα δημιουργήματα. Σε ευχαριστούμε για την αιώνια ζωή, για το όνομά μας που είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής. Σε ευχαριστούμε για την αιωνιότητα. Σε ευχαριστούμε για το γιο σου που μας χάρισε αυτή την αιωνιότητα. Σε ευχαριστούμε, Ιησού, γιατί υπάρχουσες στο θέλημα του Πατέρα. Σε ευχαριστούμε γιατί εσύ μεγαλώνεις μέσα μας. Κύριε, ζητάμε τον Λόγο σου να κατοικήσει πλούσιο μέσα στην καρδιά μας, να, έτσι όπως είναι ζωντανός και ενεργητικός, να διαχωρίσει πάνω από την ψυχή από το πνεύμα, να επισκεφτείς κάθε παλιά πληγή, να επισκεφτείς κάθε βαθύ πόνο, να επισκεφτείς κάθε αδυναμία, καθώς παίρνουμε σε σένα όλες μας τις αδυναμίες, Κύριε, και ζητάμε εσύ να δοξαστείς μέσα από αυτές. Σε ευχαριστούμε γιατί καλείς τα μειώντας σε όντα. Σε ευχαριστούμε γιατί ευαρεστήσεις σε θυσίες δοξολογίας. Σε ευχαριστούμε γιατί δεν είχαμε να σου προσφέρουμε τίποτα για να κερδίσουμε αυτή τη σωτηρία. Αλλά εσύ, Κύριε, έκανες τα πάντα για μας. Σε ευχαριστούμε για το γιο σου. Σε ευχαριστούμε, Πατέρα. Σε ευχαριστώ για την μητέρα μου, τη Δήμητρα, Κύριε. Προσευχόμαστε, Κύριε, εσύ να στα χέρια σου παραδείγμα, Κύριε, το σώμα της. Με όλες τις αδυναμίες του και με όλες τις ασθένειές του. Και ζητάω, Κύριε, τη χάρη σου, το αίμα σου, το λόγο σου σε αυτό το σώμα, αλλά στέλνεις τον λόγο σου που μας γιατρένεις, Κύριε. Ζητάω να στείλεις τον λόγο σου πάνω σε αυτό το σώμα, Κύριε, για να φέρεις πλήρη θεραπεία και ίαση στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Ευλογημένοι μας, Πατέρα, προσευχόμαστε και πάλι για την αδελφή Δήμητρα. Εσύ, Κύριε, να της δώσεις μια πλήρη και γρήγορη ανάπτυξη και να προχωρήσει, Κύριε, από δύναμη σε δύναμη και γρήγορα αυτό το θέμα να αποτελεί παρελθόν. Δώσε, Κύριε, ο Θεός μας να θυμόμαστε κάθε ευλογία Σου μέσα στη ζωή μας, ώστε να σε δοξάζουμε. Προσευχόμαστε ακόμη για την κατάσταση στη χώρα μας και αυτό το οποίο πάει να περάσει τις ημέρες αυτές, να νομιμοποιηθεί, που είναι ο γάμος ομοφυλόφιλων ανθρώπων, κάτι εντελώς αντίθετο με το θέλημά σου, κάτι το οποίο επισύρει την οργή σου, κάτι, Κύριε, για το οποίο πρέπει να υπάρξει μετάνοια. Δώσε, Κύριε, να μην περάσει αυτός ο νόμος που θέλει να περάσει τα περισσότερα, πολλά κόμματα. Σε παρακαλούμε, Κύριε, εσύ να προστατεύσεις την πατρίδα μας
διαφθορά που πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Βλέπουμε, Κύριε, καθημερινά την εγκληματικότητα και την βία ακόμα και μεταξύ ανήλικων. Κύριε, κάνε έλεος στη χώρα μας, δώσε να μετανοήσουμε σαν έθνος, να επιστρέψουμε σε Σένα, να διαβάσουμε τον Λόγο Σου, να ζήσουμε μια άγια και ευσεβή ζωή, για να έχουμε και την ευλογία Σου. Σε παρακαλούμε μη μας αφήσεις στην διαφθορά, στην ανομία και στο κακό. Προσευχόμαστε, Κύριε, σε Σένα, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Η αδελφή Γέντε μπορεί να έρθει τώρα να προσευχηθούμε, to pray. Come and we'll pray. Λοιπόν, να εξηγήσω εδώ. Η Γέντε είναι μια αδελφή που ασχολήθηκε με ιεραποστολικό έργο εδώ στην Ελλάδα, στα Γιάννενα, για αρκετούς μήνες. Ήταν μια πολύτιμη βοήθεια και στον Όμιλο των Νέων, που είναι κάθε Σάββατο 7 η ώρα το απόγευμα, αλλά και στο ευαγγελιστικό έργο που έγινε στο κέντρο της Πλατείας, που πηγαίναμε με την κοπέλα αυτή, πηγαίναμε και πλησιάζαμε νεολαία και είχαμε πολύ καλές κουβέντες με νέους ανθρώπους, νέους και νέες, με τη δική τους τη βοήθεια, ήταν δυνατόν να τους πλησιάσουμε και να τους μιλήσουμε και ευχαριστούμε τον Θεό. Τώρα ήρθε ο καιρός αυτή την εβδομάδα να φύγει, να επιστρέψει στη Γαλλία και συνεπώς ας έχουμε λίγα λόγια προσευχής, ο Θεός να την ευλογήσει. Πατέρα μας ουράνιε και Άγιε, σε ευχαριστούμε για την αδελφή Γέντε που έμεινε μαζί μας για λίγους μήνες και βοήθησε στο έργο και στον Όμιλο Νεολαίας και όπως εχθές με την ταινία που έδειξαν στους νέους, την χριστιανική ταινία. Σε ευχαριστούμε, Κύριε, και σε ευχαριστούμε για τη βοήθειά της στο New Life κέντρο που έχουμε στην Καλούτσανη. Σε παρακαλούμε, Κύριε, εσύ να την ευλογήσεις τώρα, καθώς επιστρέφει στην χώρα της, να την χρησιμοποιήσεις περαιτέρω για το έργο σου και την επέκταση της ήδη υπάρχουσας βασιλείας σου στον κόσμο αυτόν. Μόνο που η βασιλεία σου είναι, Κύριε, πολύ μικρή, πολύ περιορισμένη, πολύ καταπιεσμένη εδώ στην Ευρώπη. Σε παρακαλούμε, αύξησε τη βασιλεία σου, σώσε ανθρώπους και μετάφερε τους στην ευλογημένη, Κύριε, πνευματική παρουσία της Εκκλησίας σου. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αμήν. Αμήν. Ο Κύριος μαζί σου. Θα σας καλέσω, αδελφοί, να ανοίξουμε στην προς Εβραίους επιστολή, κεφάλαιο 9. Μισό λεπτό να βρω την μετάφραση. Εβραίους, κεφάλαιο 9. 1647. Ωραία, 1647. 1647. Είναι η προς Εβραίους επιστολή.
Είχε μεν λοιπόν και η πρώτη σκηνή διατάξεις λατρείας και το κοσμικό Άγιο, επειδή κατασκευάστηκε η πρώτη σκηνή, στην οποία ήταν και η λιχνία και το τραπέζι και η πρόθεση των άρτων, που λέγεται Άγια. Μετά το δεύτερο καταπέτασμα, όμως, ήταν η σκηνή που λεγόταν τα Άγια των Αγίων, η οποία είχε το χρυσό θυμιατήριο και την κυβωτό της Διαθήκης, που από παντού ήταν περικαημένη με χρυσάφι, μέσα στην οποία ήταν η χρυσή στάνα που είχε το μάνα και η ράβδος του Ααρών, η οποία βλάστησε και οι πλάκες της Διαθήκης. Και από πάνω της ήταν χερουβίμ δόξας που επισκίαζαν το ηλαστήριο, για τα οποία δεν είναι τώρα ανάγκη να τα λέμε ένα προς ένα. Και καθώς αυτά ήσαν έτσι κατασκευασμένα, στην πρώτη σκηνή μπαίνουν μέσα πάντοτε οι ιερείς, που εκτελούν τις λατρείες. Στην δεύτερη όμως, μία φορά τον χρόνο, μπαίνει μέσα μονάχα ο αρχιερέας, όχι χωρίς αίμα, το οποίο προσφέρει για τον εαυτό του και για τα αμαρτήματα του λαού που έγιναν από άγνοια. Και το Πνεύμα το Άγιο έκανε με τούτο σαφές ότι δεν ήταν φανερωμένος ο δρόμος προς τα Άγια, επειδή η πρώτη σκηνή στεκόταν ακόμα, η οποία ήταν υπόδειγμα στον τότε παρόντα καιρό, κατά τον οποίο προσφέρονταν δώρα και θυσίες, οι οποίες δεν μπορούσαν να κάνουν τέλειο κατά την συνείδηση εκείνων που λάτρευε, επειδή ήσαν διαταγμένα μονάχα για φαγητά και ποτά και διάφορους βαπτισμούς και σαρκικές διατάξεις, μέχρι καιρού διόρθωσης. Όταν όμως ήρθε ο Χριστός, ο αρχιερέας των αγαθών, που επρόκειτο να ακολουθήσουν διαμέσου της μεγαλύτερης και τελειότερης σκηνής, όχι χειροποίητης, δηλαδή όχι αυτής της κατασκευής, ούτε με αίμα τράγων και μοσχαριών, αλλά διαμέσου του δικού του αίματος, μία φορά για πάντα μπήκε μέσα στα Άγια, αποκτώντας αιώνια λύτρωση. Επειδή αν το αίμα των τάβων και των τράγων και η στάχτη της λάμανης που ρατίζει τους μολυσμένους αγιάζει προς την καθαρότητα της σάρκας, πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού, ο οποίος διαμέσου του αιωνίου πνεύματος πρόσφερε τον εαυτό του, χωρίς ψεγάδι στον Θεό, θα καθαρίσει τη συνείδησή σας από νεκρά έργα στο να λατρεύετε τον ζωντανό Θεό. Και γι' αυτό είναι μεσίτης καινούργιας Διαθήκης, ώστε διαμέσου του θανάτου που έγινε για απολύτρωση των παραβάσεων κατά την πρώτη Διαθήκη να πάρουν την υπόσχεση οι καλεσμένοι της αιώνιας κληρονομιάς. Αμήν αδέρφια, μέχρι εκεί είχαμε πει και πρέπει να το θυμόμαστε ότι η σωτηρία μας τελικά ολοκληρώνεται, υπηρετείται, εκπληρώνεται, πραγματοποιείται μέσα από τα τρία αξιώματα που κατέχει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Δηλαδή, το αξίωμα του προφήτη, το αξίωμα του αρχιερέα και το αξίωμα του βασιλιά. Αυτά όλα εκπληρώνουν, εξασφάλισαν την σωτηρία μας. Την προηγούμενη Κυριακή είχαμε αναφερθεί στο πρώτο αξίωμα, δηλαδή το προφητικό αξίωμα του Κυρίου μας, που είπαμε ότι έχει σαν έργο στη σωτηρία μας να διαλύσει τα σκοτάδια από τη διάνοιά μας και από ό,τι λάθος πιστεύουμε.
να διαλύσει τα σκοτάδια και να φέρει το φως. Αυτό έκαναν οι προφήτες και αυτό στην Παλαιά Διαθήκη. Δηλαδή, δίδασκαν τον λαό την αλήθεια. Τι να πιστέψουν, πώς να το πιστέψουν, δίδασκαν τη μετάνοια όταν αμάρταναν, παρηγορούσαν, ενθάρρυναν. Αυτό ήταν το έργο του προφήτη. Ήταν δηλαδή κυρίως το έργο του δασκάλου. Όπως επίσης και να μιλήσουν και για το μέλλον. Το δεύτερο αυτό αξίωμα που έχει ο Χριστός που εξετάζουμε σήμερα είναι το ιερατικό αξίωμα. Το τρίτο, που εξετάζουμε άλλη Κυριακή, είναι το βασιλικό αξίωμα. Με άλλα λόγια, ο Χριστός είναι ο προφήτης μας, ο αρχιερέας μας και ο βασιλιάς μας. Στην περικοπή αυτή που διαβάσαμε, ασχολείται ο Απόστολος με το δεύτερο αξίωμα του Ιησού Χριστού. Δηλαδή ότι είναι ο αρχιερέας μας και ο μοναδικός ιερέας μας και ότι αυτός κατέχει αποκλειστικά το ιερατικό αξίωμα. Ότι αυτός είναι ο μοναδικός αρχιερέας και ιερέας και στην καινούργια Διαθήκη δεν υπάρχει και δεν πρέπει να υπάρχει κανένας άλλος αρχιερέας ή ιερέας εκτός από τον Ιησού Χριστό. Θα ξεκινήσουμε πρώτα πώς αποδεικνύεται αυτό. Δηλαδή πώς ο Ιησούς Χριστός είναι ο δικός μας αρχιερέας. Είναι αρχιερέας και είναι ο δικός μας αρχιερέας. Το πρώτο που πρέπει να πούμε είναι ότι εδώ, στην παράγραφο που διαβάσαμε, κάνει μία αντιπαραβολή εδώ ο Απόστολος. Τα πρώτα 10 εδάφια με τα υπόλοιπα 11 και παρακάτω που διαβάσαμε. Εκείνο που κάνει εδώ ο Απόστολος είναι ότι στα πρώτα 10 εδάφια περιγράφει το έργο των ιερέων στην Παλαιά Διαθήκη. Εξηγεί δηλαδή τι έκαναν, ποιες ήταν οι κινήσεις τους, ποιο ήταν το έργο τους. Και λέει ότι ο ιερέας με το αίμα του ζώου που είχε θυσιάσει έμπαινε στο πρώτο διαμέρισμα της σκηνής, όπου υπήρχαν κάποια ιερά αντικείμενα, μετά υπήρχε μία χοντρή κουρτίνα και πίσω από αυτή υπήρχαν τα Άγια των Αγίων, δηλαδή ένα δεύτερο δωμάτιο στη σκηνή, στο ναό, ας το πούμε έτσι, να το καταλάβουμε καλύτερα. Και ο παραλληλισμός που κάνει εδώ ο Απόστολος είναι μεταξύ του αρχιερέα στην Παλαιά Διαθήκη, ο οποίος έμπαινε στα Άγια και από τα Άγια στο δεύτερο δωμάτιο, στα Άγια των Αγίων, και στο έργο από την άλλη πλευρά του Ιησού Χριστού στην Καινή Διαθήκη. Και ο σκοπός του είναι να μας διδάξει ότι ο μοναδικός αρχιερέας μας είναι ο Ιησούς Χριστός. Λέγοντας, στην Παλαιά Διαθήκη ο ιερέας και ο αρχιερέας έκανε αυτό. Έμπαινε στο πρώτο μέρος της σκηνής για να προσφέρει το αίμα, ο αρχιερέας έμπαινε στο δεύτερο μέρος της σκηνής, έκανε αυτό ο ιερέας και ο αρχιερέας στην Παλαιά Διαθήκη. Κατά τον ίδιο τρόπο λέει, αλλά τώρα σε μια πολύ ανώτερη σκηνή, δηλαδή στον ουρανό. Στον ουρανό. Και ο δικός μας αρχιερέας, ο Ιησούς Χριστός, μπήκε στον ουρανό στην παρουσία του Θεού, στα πραγματικά Άγια των Αγίων, όπως το έκανε ο αρχιερέας στην υλική σκηνή, στην Παλιά Διαθήκη. Αυτό λοιπόν που εκείνοι έκαναν στην Παλιά Διαθήκη, το έκανε τώρα ο Ιησούς Χριστός στην Καινούργια Διαθήκη. Δηλαδή, έκανε το έργο του αρχιερέα, όχι πλέον μπαίνοντας σε έναν υλικό ναό, γι' αυτό και εμείς δεν έχουμε ναούς, αλλά μπήκε ο Χριστός στον πραγματικό, τον ανώτερο, τον ουράνιο ναό, δηλαδή στην ίδια την παρουσία του Θεού, για να προσφέρει το αίμα της θυσίας
στην ίδια την παρουσία του Θεού. Έτσι λοιπόν τα πρώτα εδάφια, αυτά που διαβάσαμε, κάνουν μια σύγκριση. Αυτό έκαναν οι αρχιερείς στην Παλιά Διαθήκη, αυτό τώρα το αντίστοιχο του το έκανε πνευματικά, μπήκε δηλαδή στον ουράνιο ναό, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός. Και το συμπέρασμά μας είναι, άρα για τους πιστούς της καινούργιας Διαθήκης, ο μοναδικός ιερέας και αρχιερέας είναι ο Ιησούς Χριστός. Και η περικοπή αυτή αποδεικνύεται ότι πράγματι ο Χριστός είναι ο μοναδικός αρχιερέας και μπήκε όχι σε έναν υλικό ναό, αλλά πέρασε μετά την Ανάστασή του, πέρασε στους ουρανούς για να προσφέρει πλέον το αίμα του για την δική μας την σωτηρία. Το δεύτερο που πρέπει να πούμε είναι ότι μιλάμε για το πώς αποδεικνύεται ότι ο Χριστός είναι ο μοναδικός αρχιερέας τώρα στην καινούργια Διαθήκη και δεν υπάρχουν άλλοι εκτός από αυτόν. Είπαμε ότι αποδεικνύεται από το γεγονός πρώτον ότι κάνει ένα παραλληλισμό ανάμεσα στο τι ο Απόστολος εδώ, στο τι συνέβη στην Παλαιά Διαθήκη και το τι συνέβη στην Καινή Διαθήκη. Υπάρχει όμως και ένα δεύτερο επιχείρημα με το οποίο αποδεικνύουμε ότι ο Χριστός τώρα είναι ο μόνος αρχιερέας. Δεν πρέπει να υπάρχουν επίγειοι άνθρωποι ιερείς. Και η απόδειξη αυτή, η δεύτερη αυτή απόδειξη είναι στο γεγονός ότι αυτή η παράγραφος που διαβάσαμε περιγράφει τον Ιησού Χριστό σαν αρχιερέα, όπως το διαβάσαμε. Δηλαδή, λέει στο 11 εδάφιο, αφού λοιπόν ήρθε ο Χριστός, αρχιερέας των μενόντων αγαθών, προσέξτε, τον αποκαλεί αρχιερέα. Δηλαδή, δεν υπάρχουν πλέον άνθρωποι αρχιερείς και ιερείς, γιατί εδώ ο Χριστός περιγράφεται πλέον αρχιερέας. Όπως επίσης, στο επόμενο κεφάλαιο, στο εδάφιο 21, ο Χριστός περιγράφεται και ως ιερέας. Λέγει ο Απόστολος, έχοντας λοιπόν μεγάλον ιερέα, μέγα ιερέα, που στον οίκο του Θεού, δηλαδή στον ουρανό. Έτσι λοιπόν γίνεται σαφές ότι ο Κύριος κατέχει το αξίωμα, χωρίς καμία αμφιβολία, και το δεύτερο αξίωμα. Δηλαδή όχι μόνο το αξίωμα του προφήτη, αλλά και το αξίωμα του αρχιερέα. Και είναι ο μόνος που το έχει. Γι' αυτό πάλι στην επιστολή αυτή γράφει και έχει, λέει, αμετάθετη την ιεροσύνη. Έτσι λέει. Δηλαδή η ιεροσύνη του Χριστού δεν μεταβιβάζεται σε ανθρώπους. Έχει, λέει ο Απόστολος, έχει αμετάθετη την ιεροσύνη. Δεν πηγαίνει σε κάποιον άλλον άνθρωπο. Τώρα επιστρέφουμε πάλι στο έργο των ιερέων στην Παλαιά Διαθήκη. Το τι έργο έκαναν αυτοί. Διαπιστώνουμε ότι στην Παλιά Διαθήκη η υπηρεσία του ιερατείου ανήκε σε μία συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων. Δηλαδή, σε κάποια ξεχωρισμένα πρόσωπα από τον υπόλοιπο λαό του Ισραήλ να ασχοληθούν με το πρόβλημα της ενοχής του ανθρώπου. Ήταν δηλαδή αποκλειστικά έργο του ιερέα στην Παλαιά Διαθήκη να κάνει κάτι για να λυθεί το πρόβλημα των παραβάσεων, του νόμου του Θεού. Και το έργο το οποίο ανάλαβε να κάνει ο ιερέας ήταν να προσφέρει θυσίες ζώων προς τον Θεό για την συγχώρεση των ανθρώπων. Δηλαδή, στην Παλαιά Διαθήκη, ο κόσμος, ο λαός του Ισραήλ, δεν είχε την υποχρέωση να κάνει τέτοιες τελετές προσφοράς θυσίας των ζώων. Και δεν έκανε αυτό.
όποιος άνθρωπος αμάρτανε, τότε τι έκανε? Όποιος άνθρωπος αμάρτανε, είχε την υποχρέωση να προσφέρει ένα αρνί ή ένα περιστέρι, αν ήταν φτωχός, στον ιερέα, να το πάει στο ναό και να το δώσει στον ιερέα. Δεν ήταν δουλειά του ανθρώπου να σφάξει το ζώο και να ρατήσει το αίμα στο θυσιαστήριο και μέσα στην σκηνή. Αυτό ήταν δουλειά του ιερέα. Είχε ανατεθεί σε μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων και ήταν τους ιερείς, δηλαδή στην Παλαιά Διαθήκη. Από τη φυλή του Λεβί και από καμιά άλλη από τις 12 φυλές του Ισραήλ δεν ήταν κανένας ιερέας. Ήταν μόνο από την φυλή του Λεβί. Και ήταν αυτό ένα έργο με το οποίο ασχολούνταν κατά αποκλειστικότητα. Ήταν κάτι αποκλειστικά δικό τους. Ήταν δηλαδή μια κλειστή ομάδα. Και είχαν σαν έργο, το έργο αυτό απαγορεύονταν να το κάνει ο κόσμος, το έργο τους ήταν να προσφέρουν θυσίες προς τον Θεό. Το έργο λοιπόν του ιερέα στην Παλαιά Διαθήκη ήταν να ασχοληθεί με το πρόβλημα της αμαρτίας, με το πρόβλημα της ενοχής του ανθρώπου μπροστά στον Θεό. Πώς το έκανε αυτό ο ιερέας ή ο αρχιερέας στην Παλαιά Διαθήκη? Δηλαδή, πώς σκέπαζε την αμαρτία, πώς κάλυπτε την αμαρτία ο ιερέας στην Παλαιά Διαθήκη? Δεν το έκανε με απλή προσευχή. Η προσευχή από μόνη της δεν μπορεί να παραμερίσει την αμαρτία. Χρειάζεται θυσία. Εάν η προσευχή μπορούσε να παραμερίσει την αμαρτία, τότε ο Θεός θα έλεγε στους ιερείς και στους πρώτο λαό Ισραήλ ότι το έργο σας είναι να προσεύχεστε. Και τίποτα. Αλλά βλέπουμε ότι όρισε ένα τυπικό με θυσίες. Και αν μπορούσαμε να σωθούμε απλά και μόνο με προσευχή χωρίς τη θυσία, τότε ο Χριστός ποτέ δεν θα ήταν ανάγκη να κατέβει στον κόσμο αυτόν για να σταυρωθεί. Εάν θα μπορούσαμε απλά και μόνο με την προσευχή να σωθούμε. Ποιος λοιπόν ήταν ο τρόπος να σκεπαστεί η αμαρτία? Αυτός ο τρόπος ήταν η προσφορά της θυσίας. Το νόημα αυτής της θυσίας ήταν αυτό που λέμε εξηλαίωση. Δεν χρησιμοποιούμε τη λέξη αυτή σήμερα, αλλά εξηλαίωση σημαίνει ότι ο ιερέας έσφαζε το ζώο και το πρόσφερε στον Θεό επάνω στο θυσιαστήριο και αυτή η θυσία σήμαινε ότι η αμαρτία του ανθρώπου μεταβιβάζονταν σε αυτό το ζώο και το ζώο τιμωρούνταν με θάνατο επειδή αυτό άξιζε η αμαρτία του ανθρώπου. Και αυτό είναι εκείνο το οποίο ονομάζουμε εξηλαίωση. Σημαίνει ότι η αμαρτία, η παράβαση των εντολών του Θεού, δημιουργεί ενοχή. Και η ενοχή δημιουργεί την αναγκαιότητα να υπάρξει η ποινή, να υπάρξουν κυρώσεις, να υπάρξει τιμωρία. Συνεπώς, στην αμαρτία του ανθρώπου, από την αμαρτία του ανθρώπου καταλήγουμε στην ανάγκη της θυσίας, να προσφερθεί θυσία. Μόνο που δεν υπέφερε ο άνθρωπος στην Παλιά Διαθήκη που αμάρτησε, αλλά υπέφερε το ζώο. Δηλαδή έχουμε μια αντικατάσταση του ανθρώπου, έχουμε μια αντιπροσωπευτική τιμωρία. Αντί η τιμωρία να πέσει επάνω στον άνθρωπο, η τιμωρία έπεφτε επάνω στο ζώο που πρόσφεραν σαν θυσία. Ήταν μια αντιπροσωπευτική διαδικασία. Κάποιος άλλος αντιπροσώπευε το ζώο, δηλαδή αντιπροσώπευε τον άνθρωπο και πέθαινε στη θέση του ανθρώπου. Τώρα, σύμφωνα με τον παραλληλισμό που είπαμε προηγουμένως, υπάρχει
ανάμεσα στους ιερείς της Παλιάς Διαθήκης και στον Ιησού Χριστό, στην Καινούργια Διαθήκη, ερχόμαστε στο συμπέρασμα ότι εκείνο που έκανε ο Χριστός σαν ιερέας και σαν αρχιερέας της Καινής Διαθήκης ήταν κάτι αντίστοιχο, λόγω του παραλληλισμού που παρουσιάζει εδώ ο Απόστολος. Ήταν κάτι αντίστοιχο με εκείνο που συνέβαινε στην Παλιά Διαθήκη, δηλαδή με εκείνο που έκαναν οι ιερείς. Και γινόταν αυτό, ήρθε δηλαδή ο Χριστός να κάνει την εξηλαίωση της οργής του Θεού, δηλαδή να κατενάσει την οργή του Θεού για τις δικές μας αμαρτίες. Και το έκανε αυτό. Όχι με τη θυσία ενός ζώου, αλλά το έκανε αυτό με μια ανώτερη, απείρως ανώτερη θυσία, δηλαδή τη θυσία του εαυτού του. Όλα αυτά σημαίνουν ότι οι αρχιερείς και οι ιερείς στην Παλαιά Διαθήκη ήταν τύποι, δηλαδή σύμβολα, ας το πούμε έτσι, ήταν τύποι, ήταν μάλλον, να το πούμε πιο καλά, αντίγραφα του πρωτότυπου. Το πρωτότυπο ποιο ήταν? Το πρωτότυπο ήταν ο Ιησούς Χριστός. Οι ιερείς στην Παλαιά Διαθήκη ήταν τα αντίγραφα, δηλαδή ήταν τύποι του Ιησού Χριστού και έκαναν κάτι τυπικό και όχι ουσιαστικό, όπως έκανε ο Χριστός. Και όλες αυτές οι θυσίες συμβόλιζαν τον Ιησού Χριστό που θα πρόσφερε τον εαυτό του σαν θυσία όταν θα έρχονταν στον κόσμο αυτό. Έτσι λοιπόν έχουμε το πρωτότυπο που είναι η θυσία του Χριστού και τα αντίγραφα, τα συμβολικά δηλαδή, οι τύποι του Ιησού Χριστού και όχι το πρωτότυπο. Αυτό που συνέβαινε στην Παλαιά Διαθήκη. Αλλά υπάρχει και μία μεγάλη διαφορά ανάμεσα στους ιερείς της Παλαιάς Διαθήκης και στον Ιησού Χριστό. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά. Η διαφορά αυτή ποια ήταν? Η ουσιαστική διαφορά μεταξύ της Παλιάς Διαθήκης και της Καινής Διαθήκης είναι ότι ο ιερέας ή ο αρχιερέας στην Παλαιά Διαθήκη δεν πρόσφερε τον εαυτό του θυσία, αλλά κάτι άλλο. Όταν ερχόμαστε στην Καινούργια Διαθήκη, βλέπουμε ότι εκείνος που προσφέρει τη θυσία, την τελευταία τελειωτική θυσία, είναι ταυτόχρονα και η θυσία. Εκείνος που προσφέρει τη θυσία είναι ταυτόχρονα και η ίδια η θυσία. Δηλαδή, πρόσφερε τον εαυτό του. Ο Χριστός δηλαδή, με το έργο που έκανε στο Γολγοθά, στο Σταυρό, ήταν και ο θήτης, αυτός δηλαδή ο οποίος προσφέρει θυσία, αλλά και το θύμα, αυτό δηλαδή το οποίο προσφέρεται σαν θυσία. Και είναι το θύμα πάνω στο οποίο πέφτει η οργή του Θεού, πάνω στο οποίο πέφτει η τιμωρία του Θεού. Γι' αυτό και ο προφήτης Ισαΐας προφητικά λέει, η τιμωρία λέει, που έφερε την ειρήνη μας, εννοεί την ειρήνη του Θεού, ήταν επάνω του. Η τιμωρία που έφερε την ειρήνη μας, το 53 κεφάλαιο, ήταν λέει επάνω του. Αυτό λοιπόν εννοούμε όταν λέμε ότι ο Χριστός πρόσφερε τον εαυτό του. Το έκανε σαν αρχιερέας, το έκανε και σαν την ίδια, ότι ήταν η ίδια η θυσία. Αυτό φαίνεται και στο εδάφιο 14 που διαβάσαμε, όπου λέει ότι, 13 και 14, το αίμα λέει των τάβρων και των τράγων και του μοσχαριού ραντίζει τους μολυσμένους, αγιάζει
προς την καθαρότητα της σάρκας. Δηλαδή κάνει έναν τελετουργικό καθαρισμό και όχι πραγματικό. Πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού, ο οποίος δια του Πνεύματος του αιωνίου πρόσφερε τον εαυτό του άμωμο στον Θεό. Προσέξτε, πόσο μάλλον το αίμα του Χριστού. Δηλαδή ο Χριστός ήταν όχι μόνο εκείνος που πρόσφερε τη θυσία, αλλά ήταν και η ίδια η θυσία αυτή καθεαυτή επάνω στον Σταυρό. Ο Ιησούς Χριστός λοιπόν είναι ταυτόχρονα ο αρχιερέας που προσφέρει τη θυσία, αλλά και η ίδια αυτή καθεαυτή η θυσία. Αυτός λοιπόν είναι ο αρχιερέας μας και σαν τέτοιος προσφέρει το ίδιο του το αίμα. Όχι το αίμα ζώων, τάβρων, προβάτων και ούτω καθεξής για την απαλλαγή μας από την αμαρτία, αλλά προσφέρει και πρόσφερε το ίδιο του το αίμα, το οποίο έγινε, λέει, πάλι στην επιστολή αυτή, άπαξ διαπαντός. Δηλαδή, μία φορά για πάντα και δεν χρειάζεται να επαναληφθεί. Όταν πρόσφερε τον εαυτό του. Λέει εδώ στην περικοπή που διαβάσαμε, στο 12 εδάφιο, λέει, ούτε λέει δια του αίματος των φράγων και των μοσχαριών, αλλά με το ίδιο του το αίμα. Μπήκε μία φορά στα Άγια και έτσι απέκτησε αιώνια λύτρωση. Άρα έχουμε μόνο έναν αρχιερέα και ιερέα, δεν υπάρχει άλλος, δεν υπάρχει πλέον ειδικό ιερατείο και δεν πρέπει να υπάρχει στην Καινή Διαθήκη. Ποια θα πρέπει λοιπόν να είναι η δική μας η ανταπόκριση σε αυτό, ποια θα πρέπει να είναι η στάση μας. Πρέπει να καταλάβουμε μέσα από αυτό το οποίο συνέβη στο Σταυρό το έλεος και την αγαθότητα του Θεού, που πρόσφερε ο Θεός Πατέρας έναν τέτοιον αρχιερέα. Τον αρχιερέα αυτόν δεν τον ζητήσαμε εμείς. Τον έδωσε ο Θεός. Τον έστειλε ο Θεός με δική του απόφαση, με το δικό του το θέλημα. Και εμείς πρέπει να είμαστε ευγνώμονες στον Πατέρα Θεό για τον αρχιερέα που μας χάρισε. Και θέλω να σε ρωτήσω, πόσες φορές μέχρι σήμερα, σαν χριστιανός, έχεις ευχαριστήσει τον Θεό για το αρχιερατικό αξίωμα του Ιησού Χριστού? Πόσες φορές το έχεις κάνει? Έχουμε άραγε συναίσθηση αυτής της ευλογίας? Επίσης, πρέπει εμείς τώρα να είμαστε έτοιμοι να υποφέρουμε για τον Ιησού Χριστό, όπως Αυτός υπέφερε για μας. Έχουμε έναν αρχιερέα από τον οποίο ζητήσαμε, το έχεις κάνει, ζητήσαμε να μας καθαρίσει από τις αμαρτίες μας. Το έχεις ζητήσει, το έχεις κάνει, έχεις υψώσει τη σκέψη σου, την καρδιά σου προς τον ουρανό, προς τον Κύριο, να σε καθαρίσει με το αίμα του από κάθε αμαρτία. Και πόσο πρόθυμοι τώρα είμαστε εμείς να υποφέρουμε για Αυτόν. Υπάρχει σταυρός στη χριστιανική ζωή. Οι άνθρωποι μας συκοφαντούν ότι υποκινούμε μίσος όταν λέμε ότι ο γάμος των ομοφυλόφιλων δεν είναι σωστός. Είναι διαστροφή. Είναι αντίθετο με το θέλημα του Θεού. Και ο νόμος του Θεού λέει ότι οι αρσενοκοίτες, δηλαδή οι ομοφυλόφιλοι, δεν θα κληρονομήσουν τη Βασιλεία του Θεού. Τώρα το παίρνουν αυτό οι άνθρωποι του κόσμου και λένε, α, αυτοί υποκινούν μίσους εναντίον των ομοφυλόφιλων. Κάτι τέτοιο εμείς δεν κάνουμε, απλά λέμε την αλήθεια. Και καλούμε όλους τους ανθρώπους
ομοφυλόφιλους και μη, που είναι όλοι αμαρτωλοί, τους καλούμε όλους σε μετάνοια, όπως μετανοήσαμε και εμείς για τις δικές μας προσωπικές αμαρτίες. Τέλος λοιπόν, ας είμαστε ευγνώμονες στον Θεό Πατέρα που μας χάρισε αυτόν τον αρχιερέα που πρόσφερε τον εαυτό του σαν θυσία για μας. Δεν μπορούμε να πληρώσουμε εμείς για τις δικές μας τις αμαρτίες, γιατί κάποιος άλλος πλήρωσε για μας. Εν τούτοις όμως, μπορούμε να δοξάσουμε τον Θεό με το να προσφέρουμε σε Αυτόν δοξολογία, με το να προσφέρουμε το ευχαριστώ και να δοξάζουμε τον Ιησού Χριστό, που πρόθυμα εθελοντικά πρόσφερε τον εαυτό του στο Σταυρό για τις δικές μας τις αμαρτίες. Ήθε αυτό να κάνουμε, να αναγνωρίζουμε το χρέος μας ενώπιον του Θεού εξαιτίας των παραβάσεων του νόμου του και να είμαστε πρόθυμοι να εργαστούμε γι' αυτό, να υποφέρουμε γι' αυτό με ευγνωμοσύνη για όσα έκανε για μας και τη δική μας σωτηρία. Ο Κύριος θα μας ευλογήσει όλους. Αμήν. Αμήν. Να εξηγήσω από εδώ και στο εξής, θα ψάχνουμε τον ύμνο, θα κάνουμε την τελευταία προσευχή και μετά πρέπει να γίνει ψηφοφορία. Όσοι θέλουν μπορούν τώρα δηλαδή να φύγουν. Όσοι θέλουν, δεν είναι υποχρεωτικό να φύγει. Αλλά μετά, απλά θα πάρει λίγο περισσότερο χρόνο, λίγο. Στο τέλος να κάνουμε την ψηφοφορία μεταξύ των μελών της Εκκλησίας. Λοιπόν, θα ψάχνουμε το τελευταίο μας ύμνο. Λέει αυτός ο ύμνος, υπάρχει η θύρα ανοιχτή, διείς η θαυμασία, δηλαδή δια της οποίας η θαυμάσια εκ του σταυρού φωτοβολή, αγάπη και θυσία. Πηγή, η εποδός λέει, πηγή ελέους ο Θεέ, η θύρα αυτή διεμέ, εμέ, η νύχτη διεμέ. Η θύρα του ελεούς και της χάρης του Θεού, η θύρα της σωτηρίας, είναι σήμερα και τώρα ανοιχτή για όλους τους ανθρώπους. Ακόμα και για τους ομοφυλόφιλους. Φυσικά ο Κύριος τους καλεί σε σωτηρία, αλλά υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι η πίστη στον Ιησού Χριστό, που σημαίνει η εμπιστοσύνη στον Ιησού Χριστό να με σώσει, και το δεύτερο είναι η μετάνοια. Ο Κύριος είπε μετανοείτε, γιατί πλησίασε η Βασιλεία των Ουρανών. Σε ποιους το είπε αυτό? Δεν το είπε μόνο στους ομοφυλόφιλους, το είπε σε όλους. Και μάλιστα το είπε στο λαό Ισραήλ, που ήταν ο λαός του Θεού. Και το άκουγαν εκεί και έλεγαν ότι γίνεται. Εμείς είμαστε ο λαός του Θεού, γιατί να μετανοήσουμε. Και όμως και ο Κύριος και ο Ιωάννης ο Βαπτιστής είπαν το ίδιο πράγμα. Μετανοείτε, διότι πλησίασε η Βασιλεία των Ουρανών. Η Βασιλεία αυτή ήρθε, ιδρύθηκε με την Ανάσταση του Κυρίου και την Πεντηκοστή. Βέβαια δεν είναι τώρα ολοκληρωμένη όπως θα είναι μετά τη Δευτέρα Παρουσία, αλλά είναι μια πρόσκληση, μια ανοιχτή θύρα που μας καλεί να περάσουμε μέσα από αυτή. Amen.
που υπάρχει ακόμα και σήμερα, ακόμα και την ώρα αυτή, για όποιον επικαλεστεί το όνομα του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστούμε για σωτηρία. Να ζητούμε, Κύριε, να δώσεις, να ελέγξεις καρδιές, να τις ελέγξεις ανθρώπων, καρδιές ανθρώπων που ακόμα δεν έχουν επικαλεστεί το όνομα του Κυρίου Ιησού για τη δική τους σωτηρία. Κάνε χάρη και έπαιος στο όνομα του Χριστού.